Αφεντικό, το αποφάσισα. Θα θέλω 2 εβδομάδες άδεια να κάνω το γύρο του νησιού. Μίτσο, είσαι καλά, ρε. Τι γύρο του νησιού να κάνεις, ρε. Ο γύρος του νησιού είναι εδώ μέσα. Πού να τρέξεις στα βουνά. Τι λες, ρε αφεντικό, εγώ εννοώ να πάω το σακίδιο μου, να πάω στην Πάφο, Λευκοσία, Λεμεσό, να δω τα αξιοθέατα. Γύρω του κόσμου και πράσινα άλογα, ρε Μίτσο, ρε. Ποια Πάφο, ρε. Εδώ είναι ο γύρος του κόσμου. Κοίτα δεξιά, ρε Μίτσο. Γύρος χοιρινός, ξεροψημένος, ζουμερός. Κοίτα αριστερά. Γύρος κοτόπουλο, φρεσκοψημένος, έτοιμος να μπει στην πίτα. Μα ρε αφεντικό, εγώ θέλω να αλλάξω παραστάσεις, να κάνω λίγο τουρισμό. Να αλλάξεις παραστάσεις, ρε Μίτσο. Να σε στείλουμε στο Πρωταρά, αγόρι μου, στο καινούριο μαγαζί, να δεις και λίγο κόσμο. Δηλαδή τι, δεν έχει άλλη άδεια. Σου δίνω άδεια, ρε Μίτσο, να διαλέξεις πώς να κόψεις το γύρο, μικρά κομμάτια ή μεγάλα κομμάτια. Βάλε ποδιά, πάρε ένα μαχαίρι και ξεκινά κόβε. Αυτό το γύρο θέλει το νησί από εσένα. Πάλι καλά που δεν το είπα ότι θα πάω για σουβλάκια στην Ελλάδα. Θα με βάζει να κοιμηθώ στα κάρβουνα. Εσείς που θα πάτε φέτος, Πάφο, Αγία Νάπα ή γυράδικο Encrypt by Vangelis, σαν εμένα.